πρώτη κατηγορία ανήκουν οι άνθρωποι που περιμένουν τις ευκαιρίες να έρθουν σε αυτούς, ώστε να μπορέσουν να τις αρπάξουν και περιμένουν αένα για μία όαση ή την ιδανική ευκαιρία στην κατάλληλη στιγμή. Στο τέλος όμως, καταλήγουν να εργάζονται σε μία δουλειά που δεν τους αρέσει, κάνοντας πράγματα που δεν θέλουν, χωρίς να βλέπουν κάποια διέξοδο διαφυγής. Αντίθετα, στη δεύτερη κατηγορία ανθρώπων ανήκουν οι άνθρωποι που βρίσκουν τρόπους να δημιουργούν τις δικές τους ευκαιρίες. Είναι εκείνοι οι άνθρωποι που φτιάχνουν τη τύχη τους, που ζουν τη ζωή τους με τους δικούς τους όρους, τη ζωή που ονειρεύτηκαν. Είναι εκείνοι που δεν φοβήθηκαν να πάρουν το ρίσκο όταν χρειάστηκε για να φτάσουν να ζουν το όνειρό τους. Η διαφορά των δύο κατηγοριών ανθρώπων συμπυκνώνεται σε μία και μόνη έννοια. Την έννοια του φόβου. Του φόβου για το άγνωστο. Του φόβου για το σκοτάδι. Του φόβου να ρισκάρουν. Αλλά στο τέλος, ο μόνος φόβος τον οποίο πρέπει να έχουμε στη ζωή είναι ο φόβος του να φοβόμαστε. Η διαφορά των ανθρώπων στη δεύτερη κατηγορία είναι πως παρόλο που φοβήθηκαν, δοκίμασαν, προσπάθησαν, απέτυχαν, ξαναπροσπάθησαν και στο τέλος πέτυχαν. Και πώς τα κατάφεραν? Προπόνησαν το μυαλό τους, ώστε να σκέπτονται πως τα πάντα είναι πιθανά και πως μπορούν να τα καταφέρουν, αρκεί να προσπαθήσουν. Η επιτυχία είναι συχνά αποτέλεσμα του να μην φοβάσαι να προσπαθείς, να πετύχεις αυτό που θέλεις, αυτό που πραγματικά επιθυμείς. Οι άνθρωποι συχνά αγνοούν το γεγονός πως οι επιτυχημένοι άνθρωποι κάποια στιγμή τόλμησαν, προσπάθησαν, απέτυχαν, ξαναπροσπάθησαν όμως και στο τέλος πέτυχαν. Συνήθως λένε πως ήταν τυχεροί ή πως ήταν προϊόντα των περιστάσεων. Κανείς όμως δεν σκέφτεται πως βρέθηκαν εκεί στην κατάλληλη στιγμή τον κατάλληλο χρόνο και πως για να βρεθούν εκεί ξεπέρασαν τον φόβο τους. Είστε ο κινητήρας του εαυτού σας, είστε όμως και τα φρένα. Εσείς και μόνο εσείς μπορείτε να αποφασίσετε εάν θα επιταχύνετε ή εάν θα πατήσετε φρένο στη ζωή σας. Και μόνο εσείς μπορείτε να δημιουργήσετε το δικό σας μέλλον. Ήδη έχετε κάνει τα πρώτα βήματα. Έχετε επιλέξει την FM Group. Δεν πρέπει ποτέ να μένετε ευχαριστημένοι με τις παλιές σας επιδόσεις ή με προηγούμενα κατορθώματα. Κανείς δεν φτάνει εκεί που είναι αν δεν έχει ξεπεράσει εμπόδια. Όσο μικρά ή μεγάλα μπορεί να φαίνονται σε εμάς, σε εκείνους μπορεί να φαίνονται σαν τύχη που τους εμποδίζουν από το όνειρό τους ή την επιτυχία τους. Γιατί όσο καλή και αν φαίνεται μία ιδέα, ένα προϊόν ή ένα σχέδιο, πάντα θα υπάρχουν άνθρωποι που θα λένε πως δεν πρόκειται να πετύχει ή είναι δύσκολο ή δεν πρόκειται να δουλέψει. Ο μόνος που μπορεί να τους διαψεύσει είστε εσείς, αλλά παράλληλα εσείς είστε εκείνοι που θα επιβεβαιώσουν ότι αυτό που λένε είναι αλήθεια, εφόσον τα παρατήσετε. Οι άνθρωποι που έχουν πετύχει να είναι πορφυρένιες, αμάρανθες, χρυσές ή διαμαντένιες ορχιδέες έχουν καταφέρει να ξεπεράσουν τα πρώτα τείχη, τα πρώτα εμπόδια. Έχουν επιβεβαιώσει πρώτα τον εαυτό τους που πίστεψαν στο όνειρό τους και τώρα στοχεύουν ακόμα πιο ψηλά. Ο τείχος υπάρχει για έναν και μόνο λόγο, για να δείχνει πόσο πολύ θέλουμε κάτι. Όπως σε ένα χρηματοκιβώτιο τοποθετούμε τα πιο πολύτιμά μας αντικείμενα για να τα προστατεύσουμε. Έτσι και όταν θέλουμε κάτι πολύ, ο τείχος μας φαίνεται μεγαλύτερος. Καμία επιχείρηση, κανένα ταξίδι, καμία ανακάλυψη δεν έγινε δια μαγείας. Όσοι τα κατάφεραν, προσπάθησαν ξανά και ξανά, έως ότου ξεπεράσουν τα εμπόδια που τους ορθώνονταν μπροστά τους. Ποτέ δεν κατηγόρησαν τίποτα και κανέναν για την αποτυχημένη προσπάθεια. Κοιτάξτε δεξιά και αριστερά σας.
Μέσα στην αίθουσα θα βρείτε ανθρώπους που πίστεψαν στο όνειρο της FM Group, που πίστεψαν στις δικές τους δυνατότητες, που αγνόησαν τι έλεγε ο κόσμος και που απολαμβάνουν σήμερα την επιτυχία τους. Όλα είναι στο χέρι σας. Πάντα υπάρχουν επιλογές. Επιλογές κάνουμε κάθε μέρα. Με ποιον θα περάσουμε την ημέρα, τι θα κάνουμε τον χρόνο μας, με ποιον θέλουμε να περάσουμε τη ζωή μας. Επιλέγουμε όμως και πώς θα περάσουμε τη ζωή μας. Θα τη ζήσουμε όπως θέλουμε εμείς ή όπως θέλουν οι άλλοι. Θα ζήσουμε για να δουλεύουμε ή θα δουλέψουμε για να ζήσουμε. Μπορείτε να δουλεύετε 10 με 12 ώρες ή θέλετε να ζείτε 10 με 12 ώρες. Πρέπει να έχετε όνειρα. Πρέπει να έχετε και πάθος. Επιβάλλετε όμως να κυνηγάτε τα όνειρά σας, όσο μικρά ή μεγάλα είναι, με το μεγαλύτερο πάθος. Έχετε όλοι επιλέξει να ζείτε. Έχετε επιλέξει την FM Group. Μην φοβάστε λοιπόν. Ζήστε τη ζωή σας με την FM Group.